Δείτε σε λίγο. Η Μπάγια Αντωνοπούλου. Σάσα μου, τι γίνεται? Ρε Σάσα, όχι, θέλω να το δείξω αυτό στον κόσμο. Ρε Σάσα. Μην δουλεύεις. Τι γίνεται ρε Σάσα? Βράζει και χύνεται. Καλά, αυτό δεν γίνεται με τίποτα όμως, σηκώθηκε. Έχει να πεις πολλά. Ανέβηκε. Σάσα, έκανες πολύ γυμναστική, είσαι Πολύ. Τι τις κάνετε ρε παιδιά? Τι γίνεται? Πού είμαστε? Στη Νεάκια. Πού είσαστε? Ομάδα πυρός. Εδώ είμαστε φιλαράκο, εδώ. Έλα. Σάσα, έχεις ξεκινήσει γυμναστήριο? Λέγε. Ή φοράς κανένα στο καλσόν? Είναι δυνατό? Α. Γεια σου Στέφανε. Παιδιά, πώς το ζείτε φέτος? Πώς το ζούμε? Ναι. Δημιουργικότατα. Δημιουργικότατα. Εκπληκτικότητα. Καλό παιδί, καλό παιδί. Του ζούμε υπέροχα. Πιστόλι στο κρότο. Ψέματα. Αλήθεια. Ο τέλεια. Είμαστε... Μήπως Τέλεια επιμείνεις στις όλα. δηλώσεις της περσινές στην αρχή της σεζόν? Τέλεια. Βοήθεια. Σάσα, Α, κάτι θα έλεγες εσύ, μου. Και κεντρική χειροκρότημα, παιδιά. Κότο Στέφανο. Ζούμε δήμαρχο να σε δούμε. Τι έκανες στις γιορτές? Πήγες Νέα Υόρκη? Πού πήγες? Αλλού. Πού πήγες? Λέγε. Είναι αλήθεια ότι πλέον δεν μένεις μόνιμα στη Μάνδρα? Όχι, δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια, μάλιστα. Ουλαλα.